Καλησπέρα σας φίλες και φίλοι, καλώς ήρθατε σε μία ακόμα εκπομπή πάντα σε φόρμα εδώ από το κανάλι Ιωάννινα TV. Απόψε καλεσμένη μου είναι η γιατρός, δερματολόγος, αφροδισιολόγος και πρώην επιμελήτρια κυρία Εφη Μάρκου στο νοσοκομείο της Νορβηγίας, το οποίο δεν θα καταφέρω να το πω σωστά, παρόλο ότι είναι πολύ παρεμφερές με το όνομά μου. Ήμουν στο Πανεπιστημιακό Νοσοκομείο και στο Ινστιτούτο Καρολίνσκα της Σουηδίας. Αλλά τα τελευταία 4,5 χρόνια διατηρώ ιδιωτικό ιατρείο και είμαι διευθύντρια στο Norske Center της Νορβηγίας. Μάλιστα, και από την Νορβηγία στα Γιάννενα, στα απάτρια εδάφη, και ο λόγος για τον οποίο σας έχω εδώ απόψε είναι ένα θέμα που βασανίζει αρκετούς, πιστεύω, ανθρώπους, ίσως να κρίνω βέβαια και από τον ίδιο μου τον εαυτό. Θα μιλήσουμε για αλλεργίες, αλλά όχι για όλο το φάσμα, κυρίως για τις δερματικές αλλεργίες, και θα ήθελα να μου πείτε πόσο συχνές τελικά είναι αυτές και πόσο μπορεί να τρομοκρατήσουν ή να ενοχλήσουν αυτόν που πάσχει. Μου κάνετε ένα πολύ ωραίο και δύσκολο ερώτημα, γιατί δεν έχουμε επαρκή στατιστικά στοιχεία και ειδικά για τη χώρα μας. Εξαρτάται από το είδος του αλλεργιογόνου, θα μπορούσαμε όμως να πούμε ότι τα ποσοστά κυμαίνονται από 1 έως 9% στις περισσότερες κλινικές μελέτες. Υπάρχουν όμως και κλινικές μελέτες σε υποκατηγορίες κοινωνικών ομάδων που ανεβάζουν αυτό το ποσοστό ακόμα και στο 15%. Μάλιστα. Πώς προκαλούνται οι δερματικές αλλεργίες, πού οφείλονται, ποιο μπορεί να είναι η αιτία που τις ενεργοποιεί? Στην περιβαλλοντική έκθεση. Το δέρμα μας είναι το μεγαλύτερο όργανο του σώματος. Καθημερινά λοιπόν ερχόμαστε σε επαφή με μια πλειάδα χημικών ουσιών και συστατικών. Αυτές οι χημικές ουσίες δεν είναι απαραίτητο ότι είναι κακές για μας. Τα λεγόμενα απτένια είναι κυρίως μικρομοριακού βάρους ουσίες, οι οποίες μπορεί να έρχονται σε καθημερινή επαφή με το δέρμα μας και ξαφνικά, είτε γιατί προϋπάρχει μια δερματίτιδα, είτε γιατί προϋπάρχει ένας τραυματισμός, να περάσουν το φραγμό και να εισέλθουν μέσα στο δέρμα μας, να ενωθούν με μία πρωτεΐνη που είναι καθόλου αφυσιολογική στο δέρμα μας και αυτό να πυροδοτήσει το ανοσοποιητικό μας σύστημα, να το εκλάβει αυτό σαν εχθρικό σινιάλο και να ξεκινήσει η παραγωγή αντισωμάτων. Αυτή η διαδικασία συνήθως εκδηλώνεται 15 μέρες μετά την επαφή με το αλλεργιογόνο αυτό, το απτένιο, όπως λέμε εμείς στην ιατρική γλώσσα. Άρα δεν είναι όπως είναι άλλες αλλεργίες που μπορεί να μας ενοχλήσει κάτι τώρα και κατευθείαν να βγάλουμε την αλλεργία. Είναι λίγο ύπουλες, θεωρώ, αν μου λέτε ότι μετά την επαφή με το αλλεργιογόνο στοιχείο θέλουν 15 μέρες μέχρι να εμφανιστούν. Και έτσι είναι όπως τα λέτε. Είναι οι λεγόμενες τύπου 4 αλλεργικές αντιδράσεις επιβραδυνόμενου τύπου, οι οποίες δεν έρχονται άμεσα εντός λεπτών ή ωρών. Συνήθως στην πρώτη επαφή, όταν γίνεται η ευαισθητοποίηση, η αλλεργική αντίδραση έρχεται στις 10 με 15 μέρες μετά την επαφή με το αλλεργιογόνο αυτό. Ενώ από τη στιγμή που έχουμε ευαισθητοποιηθεί, δηλαδή από τη στιγμή που υπάρχει ανοσολογική μνήμη, παραγωγή αντισωμάτων, τότε το σώμα μας ενθυμείται αυτή την αλλεργική αντίδραση και αντιδρά εντός 2 ή 3 ημερών. Πάλι όμως δεν είναι το άμεσο αποτέλεσμα. Γι' αυτό και πάρα πολλοί ασθενείς που προσέρχονται με συμπτώματα αδυνατούν πολλές φορές να καταλάβουν ότι είναι κάτι σε αλλεργία. Σκέφτονται πάντοτε το φαγητό, σκέφτονται πάντοτε κάτι άλλο που έχουν έρθει σε επαφή. Άρα το ότι κάνουμε μια αλλεργική αντίδραση σίγουρα δεν οφείλεται σε κάτι που αυτή τη στιγμή έχουμε αγγίξει, έχουμε φάει, έχουμε έρθει σε επαφή. Ακριβώς. Πρέπει να ψάξουμε λίγο από 2 μέρες μάλλον και προς τα πίσω. Ακριβώς. Είναι λίγο δουλειά detective, όπως μας αρέσει να λέμε εμείς οι δερματολόγοι που έχουμε εξειδικευθεί στα επαγγελματικά νοσήματα της δερματολογίας. Πόσο δύσκολο, αλήθεια, είναι για τη δική σας ειδικότητα η διάγνωση μιας τέτοιας αντίδρασης, αλλεργικής δερματίτιδας δηλαδή? Πιστέψτε με, είναι αρκετά δύσκολη για όλους τους γιατρούς. Έχοντας βέβαια μπει σε μια διαδικασία, εγώ για καλή μου τύχη είχα το ευτύχημα να δουλέψω με πολύ μεγάλα ονόματα στο χώρο της επαγγελματικής δερματολογίας και των αλλεργιών τύπου 4, των αλλεργιών εξ επαφής στη Σουηδία. Οπότε ξεκίνησε πολύ νωρίς η εξειδίκευσή μου, σταδιακά μπαίνοντας στην πορεία της ιατρικής μου ειδικότητας. Δεν είναι όμως καθόλου εύκολο και πολλές φορές δεν γνωρίζουμε. Πηγαίνουμε δια της ατόπου απαγωγής.
Ξεκινούμε δηλαδή με μία βασική σειρά αλλεργιογόνων. Κατόπιν διαφόρων μελετών έχουμε καταφέρει να πατεντάρουμε μια βασική ευρωπαϊκή σειρά αλλεργιογόνων, η οποία περιλαμβάνει 30 απτένια, 30 διαφορετικά και τα πλέον κοινά αλλεργιογόνα. Αυτά τα αλλεργιογόνα τα εξετάζουμε συνήθως στην πλάτη του ασθενούς. Χρησιμοποιούνται ειδικά έμπλαστρα, μπορώ και να σας δείξω ένα αυτή τη στιγμή, τα οποία είναι υποαλλεργικά. Αυτό είναι μάλιστα και το ο καινούριος τύπος που μπορούμε να κάνουμε και μπάνιο. Από την Σουηδική Καιμοτεκνίκ, με τους οποίους έχω συνεργασία και είχαμε ασχοληθεί και κάναμε και αρκετά ερευνητικά πρωτόκολλα στο Καρολίνσκα της Σουηδίας. Κολλάμε λοιπόν εδώ μέσα, βάζουμε όλες τις διάφορες χημικές μας ουσίες που είναι να τεστάρουμε και αυτό το πράγμα κολλάει στην πλάτη του ασθενούς και παραμένει εκεί για 48 ώρες. Γίνεται το βράδυ πριν προσέλθει ο ασθενής στο ραντεβού του την τρίτη μέρα για να διαβαστεί το τεστ αυτό από τον ειδικό δερματολόγο, φροντισιολόγο και αλλεργιολόγο. Αφαιρούνται αυτά για να μειωθεί ο ερεθισμός από την αυτοκόλλητη υποαλλεργική ταινία και προσέρχεται στο ιατρείο. Με ειδικό φωτισμό, κατάλληλη γνώση και έχοντας πάντοτε μελετήσει με τη σειρά που έχουμε βάλει τα αλλεργιογόνα και τη λίστα που έχουμε, μπορούμε να πούμε με ακρίβεια, σύμφωνα με του τύπου την αντίδραση που έχουμε, αν έχουμε αλλεργία ή όχι στη συγκεκριμένη χημική ουσία. Να ρωτήσω κάτι, είναι συγκεκριμένες οι ουσίες που βάζετε ή μπορεί να γίνει συνδυασμός ουσιών, έχοντας ίσως από το ιστορικό δει ότι μπορεί να υπάρχει δηλαδή μια υπόνοια για κάποιο συγκεκριμένο στοιχείο που μπορεί να προκαλεί αλλεργία ή είναι στάνταρ? Αυτό που κάνουν οι περισσότεροι δερματολόγοι συνάδελφοι είναι να ακολουθούν την πεπατημένη, δηλαδή την ευρωπαϊκή στάνταρ σταθερή σειρά αλλεργιογόνων, η οποία αναβαθμίζεται, γίνεται up to date, συνήθως κάθε δεύτερο χρόνο. Από το European Contact Dermatitis Group, στο οποίο είμαι και μέλος και νομίζω ότι είμαι και μοναδική από την Ελλάδα που συμμετέχει σε αυτό το group. Από εκεί και πέρα έχουμε πάνω από 4.000 κατεγραμμένα αλλεργιογόνα που μπορούν να προκαλέσουν αλλεργία εξ επαφής. Ξέρουμε και έχουμε πατεντάρει περί τα 600 εξ αυτών. Η Καιμοτεκνίκ, με την οποία εγώ συνεργάζομαι σε αποκλειστικότητα και ουσιαστικά είμαι ο γιατρός της για την Ελλάδα, έχει τη μεγαλύτερη γκάμα τέτοιων αλλεργιογόνων. Ξεκινώντας λοιπόν από την πεπατημένη, έχουμε κάποιες σειρές φτιάξει για να βοηθήσουμε όλους τους κλινικούς γιατρούς και να έχουμε και κάποιες βάσεις δεδομένων. Έχουμε λοιπόν τη σταθερή σειρά, έχουμε τη σειρά που αφορά τις αλλεργίες εξ επαφής σε συστατικά στα καλλυντικά, στα δερμοκαλλυντικά. Έχουμε τη σειρά που αφορά προϊόντα μαλλιών και βαφές μαλλιών. Έχουμε σειρά οδοντιάτρων και οδοντοτεχνητών, γιατί είναι και αυτή μια επαγγελματική ομάδα που έρχεται πολύ σε επαφή με χημικές ουσίες επιβλαβείς για την υγεία και ειδικά για το δέρμα. Έχουμε τη σειρά για μάγειρους, έχουμε τη σειρά για χρωστικές, για πλαστικά, για διάφορες κατηγορίες και χημικών ουσιών αλλά και επαγγελμάτων με τα οποία ερχόμαστε σε έκθεση. Και από εκεί και πέρα, πάντοτε είναι το ιστορικό, το ατομικό αναμνηστικό, η επίσκεψη στο χώρο εργασίας, όταν έχουμε επαγγελματική νόσο, πρέπει να πάμε στο χώρο εργασίας να δούμε με ποια αλλεργιογόνα έρχεται σε επαφή ο ασθενής μας. Και αυτό μας βοηθάει στο να διαλέξουμε από όλη αυτή τη λίστα αυτά που έχουμε. Σε ερευνητικό τώρα επίπεδο, αυτό που κάναμε στο Καρολίνσκα, για παράδειγμα, πηγαίναμε σε μια βιομηχανία, συλλέγαμε δείγματα. Τα δείγματα αυτά τους κάναμε επεξεργασία σε συνεργασία με χημικό μηχανικό. Βρίσκαμε τις ουσίες, πολλές φορές αδήλωτες ουσίες, προσέξτε, γιατί δεν είναι μόνο ότι υπάρχει στο έντυπο ενός προϊόντος ασφάλειας. Ακριβώς, είναι και αυτά που βρίσκονται. Τελευταία μελέτη που έβγαλε το Καρολίνσκα πρόσφατα ήταν στις χρωστικές τα τατουάζ. Βρέθηκε στη Σκανδιναβία, που είναι από τις πλέον ασφαλείς γεωγραφικές τοποθεσίες για τον έλεγχο χημικών ουσιών, βρέθηκαν πάρα πολλές ουσίες, οι οποίες είναι μη εγκεκριμένες και καταγεγραμμένες και σε υψηλότερες συγκεντρώσεις των ενδεδειγμένων.
Μάλιστα. Για να σας δώσω να καταλάβετε πόσο σημαντική είναι αυτή η δουλειά που κάνουν οι δερματολόγοι σήμερα, υπάρχουν ευρωπαϊκές διρεκτίβες, η διρεκτίβα των καλλυντικών, που έχουν μειώσει τα ποσοστά σε συντηρητικά, στα καλλυντικά, τα δικά μας, σε αντίθεση ας πούμε με την Αμερική. Τα δικά μας τα καλλυντικά είναι πιο ποιοτικά στην Ευρώπη που παράγονται, γιατί περιέχουν λιγότερα ποσοστά, για παράδειγμα, φορμαλδεΐδης. Έχουμε καταφέρει με το νικέλιο να βελτιώσουμε πάρα πολύ την ποιότητα ζωής πάρα πολλών ασθενών. Και ξεκινώντας να σας μιλάω για το νικέλιο, υπάρχει και ένα ειδικό τεστ, πάλι από την Chemotechnique, ανίχνευσης του νικελίου. Που σημαίνει τι, ότι όταν ένας ασθενής φοράει σκουλαρίκια, έχει ερεθισμό στο αυτί του, το τζιν ερεθίζει την περιομφάλια χώρα, φοράει ένα δαχτυλίδι το οποίο δεν είναι ολόχρυσο και κάτω από το δαχτυλίδι βλέπει κανείς πιθουράκια, έξαιμα, ερεθισμό, κνισμό. Τότε πιθανόν να έχει μια αλλεργία στο νικέλιο. Έρχεται στο ιατρείο, κάνουμε το patch test, εξακριβώνουμε ότι ισχύει αυτή η αλλεργία, που είναι η πιο συχνή αλλεργία εξ επαφής. Στη συνέχεια παίρνουμε το τεστ και παίρνουμε με μία μπατονέτα και βλέπουμε, ας πούμε, για παράδειγμα, στα κέρματα. Εάν απελευθερώνεται ή όχι νικέλιο. Να το κρατήσω εγώ. Να βάλω το κέρμα στο... Ακριβώς. Δηλαδή είναι πάρα πολύ απλή η Αν διαδικασία. μπορεί λίγο η κάμερα, θα ήθελα λίγο να ζουμάρει στο... Μισό λεπτό, κυρία Μάρκου, να ζουμάρει λίγο η κάμερα στο χέρι μου, θα ήθελα, αν είναι εύκολο. Αν μπορούμε λίγο να ζουμάρουμε. Πολύ ωραία, λοιπόν. Λοιπόν, χρησιμοποιούμε λοιπόν το υγρό μας. Και στη συνέχεια περνάμε, το κάνουμε πάλιψη πάνω στο μέταλλο. Και βλέπετε τώρα το χρώμα, αν δείτε το χρώμα, το οποίο έχει γίνει ροζ, μοβ, που σημαίνει ότι το δίευρο που έχουμε στα χέρια μας απελευθερώνει νικέλιο. Και αν εγώ έχω αλλεργία στο νικέλιο, βλέπουμε, κοντεύει να στάξει θα έχω καθημερινό έξαιμα, ακριβώς. Θα έχω καθημερινό έξαιμα. Εάν δουλεύω και σε ταμείο, σούπερ μάρκετ για παράδειγμα, και δεν χρησιμοποιώ γάντια, τα χέρια μου θα είναι σε άθλια κατάσταση. Θα είναι σκασμένα, θα έχουν κνισμό, θα φαγουρίζουν και σκεφτείτε τώρα μια κυρία η οποία εργάζεται στο ταμείο ενός σούπερ μάρκετ, παίρνει συνέχεια κέρματα ή σε ένα οποιοδήποτε κατάστημα, έχει 2 μικρά παιδιά στο σπίτι, πρέπει να φροντίσει όλη την οικογένεια και τον νοικοκυριό. Καταλαβαίνετε λοιπόν τι επιβάρυνση έχει αυτός ο άνθρωπος στη ζωή του, τι φαγούρα του δημιουργείται, τι πόνος, τι ντροπή και συστολή να μην μπορείς να δώσεις το χέρι σου να κάνεις μια χειραψία με τους πελάτες σου ή με τους ανθρώπους ή να δέχεσαι τα επικριτικά σχόλια του κοινωνικού περιβάλλοντος ότι έχεις κάτι μολυσματικό. Πολύ δε μάλλον, εφόσον υπάρχει αυτό το υπόβαθρο, ο κνισμός μπορεί να μας δημιουργήσει δευτερογενώς φλεγμονή. Να πάρουμε κάποιο σταφυλόκοκο, κάποιο στρεπτόκοκο, κάποιο άλλο μικρόβιο, οπότε να έχουμε και μια υγρή μορφή δερματίτιδας, που είναι ορώδης, που είναι ποιώδης, να δημιουργούνται ακόμα περισσότερα προβλήματα. Είναι μεγάλο κοινωνικό πρόβλημα η αλλεργία εξ επαφής. Να ρωτήσω λίγο σε σχέση με το τεστ αυτό, αν κατάλαβα καλά, αυτό είναι ένα υγρό το οποίο το βάζετε πάνω στο δέρμα του ασθενή ή πάνω, πώς ακριβώς γίνεται η διαδικασία? Όχι. Αυτό το υγρό ουσιαστικά μας βοηθάει να δούμε από ποιες επιφάνειες μετάλλων απελευθερώνονται. Άρα λοιπόν ελέγχουμε τα πού έρχεται... τα νανοσφαιρίδια, τα νανομόρια του νικελίου. Επομένως, άρα ελέγχουμε το αντικείμενο που μπορεί να μας ερεθίσει. Για παράδειγμα, αν εγώ έχω αλλεργία στο νικέλιο, θα πάω και θα παραγγείλω ειδικά κλειδιά για το σπίτι μου που είναι nickel free, χωρίς νικέλιο. Στα κέρματα όμως είναι πρόβλημα, εάν εργάζεται κανείς στο ταμείο και έχει νικέλιο. Πώς βρίσκει αλήθεια κανείς αν είναι αλλεργικός στο νικέλιο? Πάλι με τα punch test? Τα patch test είναι ο μόνος επιστημονικά τρόπους για να κάνουμε την κλινική διάγνωση. Μας βοηθάει να έχουμε εγκυρότητα, μας βοηθάει να δώσουμε κλινικό πόρισμα στον ασθενή, μας βοηθάει να του δώσουμε φύλλο οδηγιών, να τον ενημερώσουμε πού υπάρχει αυτό το αλλεργιογόνο που τον ενοχλεί. Από ό,τι είδα μια τέτοια καρτέλα, μου επιτρέπετε να την πάρω στα χέρια μου, βλέπω ότι έχει 10 κουτάκια. Να υποθέσω ότι γίνονται μόνο αυτά τα 10 ή μπορεί να γίνει συνδυασμός? Το minimum είναι τα 30. Το minimum είναι τα 30 της στάνταρ σειράς. Μπορεί να ξεκινήσουμε και να κάνουμε όσα θέλουμε. Συνήθως εγώ που κάνω και έχω περισσότερη ενασχόληση με αυτό το αντικείμενο και ασχολούμαι και ερευνητικά,
κάθε φορά τεστάρω τουλάχιστον 50, μπορεί και 100 αλλεργιογόνα. Δηλαδή, όσο χώρο έχουμε στην πλάτη ενός ασθενούς. Προϋπόθεση όμως είναι ότι θα πρέπει να έχουμε και εκεί υγιές δέρμα. Δηλαδή, δεν μπορούμε να κολλήσουμε το patch test οπουδήποτε. Σε μια πλάτη με ατομία, ας πούμε, ή σε μια πλάτη με έξαιμα ήδη. Την άνω επιφάνεια της ράχης, ακριβώς, τις ομοπλατείες χώρες, ή τα αντιβράχια, έτσι ώστε να έχουμε πιο καλή επαφή με το δέρμα. Όχι επαφή, συνήθως είναι εκεί η περιοχή που κάνουμε τα τεστ μας. Έχει να κάνει λίγο με την έκταση της περιοχής και οτιδήποτε. Ξυρίζουμε πρώτα μια περιοχή, ας πούμε, σε δασίτριχους άντρες από το προηγούμενο βράδυ. Υπάρχει μια διαδικασία. Εκείνο που δεν κάνουμε ποτέ είναι να κάνουμε ένα patch test όταν έχουμε μια ηλιοκτεθειμένη έκταση δέρματος, δηλαδή μετά τις διακοπές τις θερινές, περιμένουμε 3 εβδομάδες να ηρεμήσει το δέρμα, ακριβώς γιατί η UV ακτινοβολία δρά και ανοσοκατασταλτικά και μπορεί να έχουμε ψευδώς αρνητικά αποτελέσματα. Καλά, αυτές είναι τεχνικές λεπτομέρειες που πρέπει να τις ξέρουν οι ειδικοί. Είναι σημαντικό να ξέρει κανείς ότι αυτά τα patch test δεν γίνονται οπουδήποτε. Αυτά τα patch test και αιμοτεκνίκ προσπαθούμε πάρα πολύ να τα βάλουμε στις πανεπιστημιακές κλινικές της χώρας και να κάνουμε και ένα δίκτυο πιστοποίησης συγκεκριμένων ιδιωτικών δερματολογικών κέντρων. Στα Γιάννενα αυτά είναι διαθέσιμα στο δικό μου το δερματολογικό κέντρο και σε συνεργασία πάντοτε με την πανεπιστημιακή κλινική. 16 Ιανουαρίου κατά πάσα πιθανότητα θα γίνει και το πρώτο πανελλήνιο συνέδριο πάνω στα patch test, όχι πανελλήνιο, θα είναι σεμινάριο μάλλον, για την ακρίβεια, στο Αττικό Νοσοκομείο, σε συνεργασία με την Β' Πανεπιστημιακή Κλινική του Αττικού Νοσοκομείου. Πιο εξειδικευμένο πράγμα, αφορά τους συναδέλφους της δερματολογίας. Να ρωτήσω εγώ τώρα, αν οι αλλεργίες αυτές, οι δερματικές αλλεργίες, είναι κληρονομικές και αν επιλέγουν κάποια συγκεκριμένη ηλικία και από πότε μπορεί να ξεκινήσει, δηλαδή από πότε μπορεί να είναι το πιο νωρίς που εμφανίζεται μια δερματική ηλικία, αν υπάρχει κάποιο όριο. Έχουν βρεθεί κάποια γονιδιακά kit για το νικέλιο ως επιτοπλίστων. Εκεί το συναντούμε. Υπάρχει μια κληρονομικότητα που σχετίζεται με τα μέταλλα και τις αλλεργίες των μετάλλων. Εκείνο που έχει βρεθεί είναι επίσης ότι τα πολυαλλεργικά άτομα, αυτοί που έχουν τουλάχιστον 7 διαφορετικά αλλεργιογόνα, αλλεργία εξ επαφής, μιλάω πάντοτε για δερματικές αλλεργίες εξ επαφής και όχι για τροφικές αλλεργίες, εκεί έχει να κάνει με μία μορφή κληρονομικότητας. Η ηλικία εμφάνισης έχει να κάνει πάλι με το πόσο συχνά γίνεται η έκθεση. Δηλαδή, μπορεί ακόμα και σε μωρά, όταν γίνεται επανειλημμένη χρήση, όταν υπάρχει υπόβαθρο τοπικής δερματίτιδας, να αρχίσει να αναπτύσσεται μια αλλεργία εξ επαφής και να τα δούμε ακόμα και σε παιδάκια της σχολικής ηλικίας. Σε προσχολικές ηλικίες είναι δύσκολο να ανιχνευτούν, είναι δύσκολο να εξετάσει κανείς τα παιδάκια αυτά. Παρ' όλα αυτά κάνουμε κάποια patch test, κυρίως με το αλουμίνιο, που υπήρχε στα παλαιότερου τύπου εμβόλια και έχει συζητηθεί αρκετά. Να ρωτήσω αν... ποια είναι τα πρώτα συμπτώματα που μπορεί κανείς να έχει σε μια αλλεργική δερματίτιδα που να τον υποψιάζει ότι είναι αλλεργία. Γιατί, ας πούμε, γνωρίζω ότι υπάρχει δερματική αλλεργία που μπορεί να βγάλει μικρά σπιθουράκια. Τα μικρά σπιθουράκια που κάλλιστα, ας πούμε, σε έναν έφηβο μπορείς να πεις ότι μπορεί να είναι μια ερχόμενη ψιλοακμή που πάει να βγει ένα σπυράκι, ή μπορεί να θεωρήσεις ότι είναι, ξέρω εγώ, κάτι οτιδήποτε άλλο και όχι αλλεργία. Τι μπορεί να ψηλιάσει τον ίδιο τον ασθενή ότι είναι δερματική αλλεργία και δεν είναι, ας πούμε, έτσι απλά ένα σπιθουράκι. Πρακτικά μπορούμε να πούμε στους τηλεθεατές και τις τηλεθεάτριές σας ότι ερεθισμός στους λοβούς των αυτιών από σκουλαρίκια, ερεθισμός στα μέταλλα, κάτω από το ρολόι, στα ντεοντοράν που χρησιμοποιούμε στις μασχάλες, τα καλλυντικά, κνισμός στη φαγούρα μετά από βαφές στο κομμωτήριο. Όταν έχουμε κάποιο δερματολογικό πρόβλημα, έχουμε επισκεφτεί κατά καιρούς τον γιατρό μας, τη γιατρό μας και έχουμε δει ότι η θεραπεία λειτουργεί, αλλά υποτροπιάζει συνεχώς. Σε ασθενείς που έχουν χρόνια δερματολογικά προβλήματα, ακόμα και ένας ασθενής με ψωρίαση, με ατοπική δερματίτιδα,
Έχοντας κάνει χρήση παρατεταμένων φαρμάκων, διαφόρων κρεμών, είναι πιθανόν να αναπτύξει κάποια αλλεργία εξ επαφής. Πάντοτε δηλαδή χρειάζεται ένας επανέλεγχος. Τα patch test όμως δεν είναι μία εξέταση που γίνεται όποτε θέλουμε να την κάνουμε και χωρίς σκέψη. Δηλαδή, δεν πρέπει να γίνεται άσκοπα και πάρα πολύ συχνά. Πρέπει να γίνεται στοχευμένα, πρέπει να γίνεται επιλεγμένα όταν υπάρχει κλινική υποψία και συσχέτιση και δεν μπορούμε να κάνουμε patch test κάθε χρόνο, για παράδειγμα. Εκεί υπάρχει και κίνδυνος να ευαισθητοποιήσουμε τον ασθενή με τα αλλεργιογόνα που του βάζουμε πάνω στην πλάτη του. Το σύνηθες αυτό που κάνουμε εμείς στη Σουηδία είναι ότι ανά δεκαετία τους ασθενείς που έχουμε, που έχουν εκδηλώσει κάποιες αλλεργίες εξ επαφής, τους επανακαλούμε και βλέπουμε κάποιες αλλεργικές αντιδράσεις να αποσβαίνουν, να χάνεται δηλαδή αυτή η μνήμη ανοσίας στο δέρμα, κάποιες άλλες να εμφανίζονται de novo, δηλαδή είναι μια δυναμική εξέλιξη των πραγμάτων. Έχει να κάνει με το τι έρχεται σε επαφή με το δέρμα μας, για πόσο χρονικό διάστημα και από διάφορους άλλους παράγοντες. Ποιες είναι οι πιο συχνές αλλεργικές δερματίτιδες που μπορεί να συναντήσει κανείς? Τα μέταλλα, το νικέλιο που σας προανέφερα, τα αρώματα, το αλουμίνιο στα deodorants, στα κοσμητικά που χρησιμοποιούμε, οι βαφές μαλλιών, το PPD, το παραφενιλδιαμίνη, η οποία υπάρχει στις βαφές μαλλιών, στα τατουάζ, στις χένες και ούτω καθεξής. Η λανολίνη που υπάρχει στα μάλινα ρούχα ή μέσα στα καλλυντικά προϊόντα. Συντηρητικά, όπως τα παραβένια που ο κόσμος έχει ακούσει κατά καιρούς, τα οποία θέλω να πω ότι δεν είναι και τόσο ύποπτα πολλές φορές όσο πιστεύουμε. Υπάρχουν άλλα πράγματα που τα βάζουμε πιο συχνά στο δέρμα μας. Και που είναι πολύ χειρότερα. Ακριβώς. Και αυτό που λέμε υποαλλεργικό είναι μεγάλος μύθος τελικά. Δηλαδή, παίρνουμε ένα προϊόν και ακούμε ότι είναι υποαλλεργικό. Αυτό το έχουν τεστάρει σε 10 ανθρώπους οι οποίοι είναι υγιείς και δεν έχουν αλλεργία σε όλα αυτά τα συστατικά. Θέλω να πω ότι τα περισσότερα προϊόντα λειτουργούν για το 80% των καταναλωτών άψογα. Είτε είναι σε ένα σούπερ μάρκετ, είτε οπουδήποτε και ανεξαρτήτου τιμής. Τα ευαίσθητα άτομα, τα άτομα που αισθάνονται ότι το δέρμα τους είναι ξηρό, είναι ευαίσθητο, κοκκινίζει, τσούζει, έχει εύκολα έξεμα, έχει πρόβλημα. Καλό είναι να είναι εξαιρετικά προσεκτικά στα προϊόντα που επιλέγουν να έρχονται σε επαφή. Πώς πρέπει λοιπόν να επιλέγονται αυτά τα προϊόντα, γιατί τώρα αναφέρετε πάρα πολλά πράγματα και πώς μπορεί ένας ασθενής να προστατευτεί από όλα αυτά τα αλλεργιογόνα που μπορεί να είναι γύρω του? Και μάλιστα πολλές φορές χωρίς να ξέρει ότι τον πειράζουν. Ναι, δεν μπορούμε απόλυτα να προστατευτούμε, κανείς μας και καμιά μας. Ζούμε σε αυτή τη ζωή, θέλουμε και να βάφουμε τα μαλλιά μας και να βαφόμαστε και να ντυνόμαστε και να είμαστε φυσιολογικοί άνθρωποι. Οποιοςδήποτε αποκλίνει από αυτή την οδό, μετά δημιουργούνται άλλα ψυχοπαθολογικά προβλήματα. Ο τρόπος που μπορεί κανείς να προστατευτεί, θα έλεγα, είναι πρακτικός. Δεν επιλέγουμε 15 προϊόντα, επιλέγουμε 1-2. Δεν χρειάζεται να αλλάζουμε οι γυναίκες τόσο εύκολα τα καλλυντικά μας και τις κρέμες μας. Κάτι που μας αρέσει, που μας πηγαίνει καλά στο δέρμα, που δεν μας ενοχλεί, το κρατάμε. Πάνω σε αυτό τώρα που λέτε, γιατί πολλές φορές οι γυναίκες με τις κρέμες έχουν ένα μπέρδεμα. Αν υποθέσουμε ότι παίρνω την χ κρέμα, η οποία ενδέχεται να με πειράξει, σε πόσο χρονικό διάστημα από την ημέρα που την χρησιμοποιώ θα καταλάβω αν όντως με πειράζει ή όχι? Το μίνιμουμ είναι από 15 μέρες έως πάρα πολλά χρόνια ή έως και ποτέ. Δηλαδή μπορεί να χρησιμοποιούμε μια κρέμα για 3 χρόνια και στον 3ο χρόνο να μας πιάσει... Ξαφνικά, γιατί τότε με κάποιο μαγικό τρόπο μια πρωτεΐνη του σώματός μας βρίσκει αυτό το νανομόριο, δημιουργεί ένα σύμπλεγμα, αυτό το σύμπλεγμα αναγνωρίζεται από το νοσοποιητικό μας σύστημα, αναπτύσσονται τα αντισώματα και επομένως ξεκινάει η αλλεργική αντίδραση του επιβραδυνόμενου τύπου. Οφείλω όμως να σας πω ότι οι αλλεργίες εξ επαφής στερούν ποιότητα ζωής των ασθενή. Δεν είναι όμως απειλητικές για τη ζωή των ασθενών στο 99% των περιπτώσεων. Δεν είναι δηλαδή αυτή η αλλεργική αντίδραση που θα μας κάνει το αλλεργικό σοκ και δεν πρέπει να τρομοκρατούμε τον κόσμο. Ωστόσο, δημιουργεί απίστευτα προβλήματα στην ποιότητα ζωής. Πώς εμφανίζονται τώρα αυτές οι αλλεργικές αντιδράσεις? Γνωρίζω τα μικροεξανθήματα, γνωρίζω τις κοκκινίλες. Πώς αλλιώς μπορεί να εμφανιστεί μια αλλεργική αντίδραση δέρματος?
Με ποια άλλη μορφή? Είναι αυτό που αποκαλούμε το έκζεμα, το κοινό έκζεμα. Μπορεί να εμφανιστεί επίσης με ακμή, με ροδόχρονο νόσο, με κοκκινίλες στο πρόσωπο. Είναι πολλές κυρίες που παραπονιούνται, μα παίρνω τόσο ωραία και ακριβά καλλυντικά, κάνω τόσα πράγματα και γιατί τσούζει το δέρμα. Κνισμός δηλαδή. Κνισμός, τσούξιμο, μυγμή, ερυθρότητα, ξηροδερμία. Μια ξηροδερμία τώρα, γιατί τώρα το χειμώνα πολλές φορές λόγω του κρύου, του αέρα, το δέρμα, ειδικά αν είναι και λίγο ευαίσθητο, ξηραίνεται εύκολα. Πώς μπορούμε να ψηλιαστούμε, και αν μπορούμε βέβαια, εμείς που δεν είμαστε γιατροί, να καταλάβουμε ότι τελικά αυτό είναι μια αλλεργική αντίδραση και όχι μια απλή ξηρότητα γιατί με χτύπησε πολύ κρύος αέρας στο δρόμο? Όταν η ξηροδερμία μας είναι γενικευμένη και αφορά όλο το σώμα, έχει να κάνει με την αλλαγή του καιρού, με το στρες, έχει να κάνει με αυτό που λέμε ατοπία και ατοπική δερματίτιδα. Όταν έχουμε αλλεργία εξ επαφής, τα συμπτώματα είναι στα σημεία αυτά του σώματός μας, τα οποία είναι εκτεθειμένα σε επαφή με το συγκεκριμένο αλλεργιογόνο. Για παράδειγμα, εγώ έχω την αλλεργία στα μέταλλα, πιάνω τα κέρματα, στη συνέχεια τοποθετώ το χέρι μου, το δεξί μου χέρι που πιάνω τα κέρματα γιατί είναι δεξιόχειρας, στη δεξιά μεριά του προσώπου μου, οπότε δημιουργώ μία ασύμμετρη δερματίτιδα, που δεν αφορά όλο μου το σώμα. Αφορά μόνο τα σημεία αυτά που έρχομαι σε επαφή. Και στη συνέχεια βάζω το χέρι μου στο γόνατο. Αντίστοιχα, λοιπόν, εκδηλώνω σε 3 ή 4 σημεία αυτά τα αλλεργικά συμπτώματα. Στην ατοπική δερματίτιδα έχουμε ένα πιο γενικευμένο φαινόμενο. Η ξηροδερμία αφορά συνολικά το σώμα. Εκεί, στο 80% των περιπτώσεων υπάρχει κληρονομικότητα. Έχει να κάνει με μια πρωτεΐνη που ενώνει τα κερατινοκύτταρα, τη φιλαγκρίνη ή τις φιλαγκρίνες μάλλον. Αφορά το 80% είναι αυτή η κληρονομικότητα, αφορά 1 στα 5 παιδιά προσχολικής ηλικίας και από αυτά τα παιδιά μόνο 15% ως ενήλικες θα αντιμετωπίσουν σοβαρά προβλήματα με εκζέματα. Οπότε νομίζω ότι αυτό είναι ένα καλό κριτήριο, δηλαδή όταν τα συμπτώματα δεν είναι ολόσωμα, όταν τα συμπτώματα περιορίζονται μόνο στα σημεία αυτά που ερχόμαστε σε έκθεση. Κυρία Μάρκο, αν σας ρωτήσω πώς αντιμετωπίζετε από εκεί και πέρα η αλλεργία, δηλαδή κάποιος εμφανίζει αλλεργική δερματίτιδα, αλλεργία στο δέρμα. Ναι. Λοιπόν, τι πρέπει να κάνει, πώς το αντιμετωπίζει? Πρέπει να πάρει φάρμακα, πρέπει να κάνει κάποιο άλλο είδους θεραπεία και ποια είναι, εν πάση περιπτώσει, η φαρμακευτική αγωγή που θα δώσετε ή δεν δίνετε φαρμακευτική αγωγή? Δυστυχώς δεν υπάρχει φαρμακευτική αγωγή. Υπάρχει μόνο αντιμετώπιση των συμπτωμάτων της δερματίτιδας, στην υποτροπιάζουσα οξεία φάση της, δηλαδή κάποια κορτιζονούχα, αντιφλεγμονώδη σκευάσματα και ενυδάτωση. Δεν αντιμετωπίζεται με αντισταμινικά, δεν υπάρχει χάπι, γιατί δεν έχουμε μηχανισμό έκκλησης ισταμίνης. Ο μόνος τρόπος που μπορεί να αντιμετωπιστεί είναι να βρούμε τι είναι αυτό που την προκάλεσε και να αποφύγουμε την επανέκθεσή μας σε αυτό το χημικό στοιχείο, σε αυτή την χημική ουσία. Άρα λοιπόν μου είπατε ότι δεν υπάρχει θεραπεία, μόνο τοπική, με κάποια αντιμετώπιση των συμπτωμάτων, συμπτωματική θεραπεία και αποφυγή έκθεσης. Και βέβαια η αποφυγή έκθεσης μέχρι να το βρούμε θα πάρει λίγο χρόνο. Γι' αυτό λέμε ότι υπάρχουν τα patch test και πρέπει να απευθύνονται στους ειδικούς για να αντιμετωπίσουν πιο σοβαρά και με επιστημονικό τρόπο τα προβλήματά τους. Πόσο χρόνο θέλει ένας ασθενής να βρει την αιτία του προβλήματός του ώστε να την αντιμετωπίσει? Δηλαδή, πόσο χρόνο μπορεί να πάρει όλη αυτή η διαδικασία του ελέγχου με τα punch test? Κοιτάξτε, αυτό είναι υποκειμενικό. Δυστυχώς στη χώρα μας μπορεί να μην γίνει και ποτέ αυτό. Σε πιο οργανωμένα συστήματα, ιατρικά συστήματα, όπως είναι το σκανδιναβικό, το σουηδικό που εγώ έχω εργαστεί, συνήθως οι γενικοί γιατροί βλέπουν κάποια πράγματα, παραπέμπουν στις δερματολογικές κλινικές, εξετάζονται μεγάλες πληθυσμιακές ομάδες και αντίστοιχα είναι πολύ σύνηθις η πρακτική να εξετάζουμε δηλαδή με τις δοκιμασίες αυτές τύπου εμπλάστρου, τα patch test στην αγγλική. Στη χώρα μας η διαδικασία αυτή φθήνει, γιατί έχει αρχίσει να γίνεται λίγο πιο κοστοβόρα, δεν υπάρχει και ειδικό ενδιαφέρον και έχει περιοριστεί πάρα πολύ σε ελάχιστες πανεπιστημιακές κλινικές. Από τη στιγμή που κάποιος εμφανίσει μία φορά στη ζωή του μία δερματική
αλλεργία, θα τον ακολουθήσει σε όλη την πορεία της ζωής του ή μπορεί να πει κάποια στιγμή απαλλάχτηκα από αυτό? Ναι, μπορεί και να το πει το ουφ απαλλάχτηκα, γιατί όταν σταματήσουμε να ερχόμαστε σε επαφή με αυτή τη συγκεκριμένη χημική ουσία, σιγά σιγά βλέπουμε ότι και το ανοσοποιητικό μας αρχίζει κάπου και ηρεμεί, κάπου αρχίζει και ξεχνάει. Αυτή όμως η πορεία της λύθης είναι μακροχρόνια. Έχουμε δει δηλαδή σε ασθενείς που έχουν αλλεργία στο νικέλιο, που είχαν σαν έφηβη αλλεργία στο νικέλιο, σε έρευνες που γινόντουσαν στη δεύτερη φάση, όταν βρισκόμουν εγώ στη Σουηδία, που επανεξεταζόντουσαν σαν ενήλικες μετά από 15-20 χρόνια, από τη στιγμή που είχαν σταματήσει την έκθεση, βλέπουμε ότι τα τεστ αρνητικοποιόντουσαν. Μάλιστα. Και τώρα να πάμε σε κάτι άλλο. Έχω ακούσει πάρα πολλές φορές που λέει κανείς, έχω αλλεργία, κάνω νοσοθεραπεία. Τι είναι αυτή η ανοσοθεραπεία και αν βοηθάει στις δερματικές αλλεργίες? Κοιτάξτε, η ανοσοθεραπεία δεν βοηθάει στις αλλεργίες εξ επαφής τύπου 4. Δυστυχώς δεν υπάρχει κάτι τέτοιο που να βοηθάει. Αυτά οφείλεται ουσιαστικά στις αλλεργίες τύπου 1. Εκεί εγώ θα σας παραπέμψω σε ακόμα πιο ειδικούς, γιατί θεωρώ ότι αυτό το αντικείμενο ανήκει στη δική μου γκρίζα επιστημονική ζώνη, που είναι ένας ειδικός αλλεργιολόγος. Κάποιοι συνάδελφοι δερματολόγοι σε μερικές ευρωπαϊκές χώρες ασχολούνται και με αυτό το κομμάτι. Εγώ θέλω λίγο να το περιορίζω. Θέλω να το περιορίζω στην τύπου 4 αλλεργική αντίδραση, την οποία τη γνωρίζω και καλύτερα. Αυτό αφορά κυρίως αλλεργίες τύπου 1, αλλεργίες στη γύρι, αλλεργικές ρινίτιδες και ούτω καθεξής. Και θα ήθελα επίσης να μου πείτε, πολλές φορές βλέπουμε στα μωρά να βγάζουν εξανθηματάκια. Πόσο αυτά μπορεί να είναι ένα προμήνυμα για μια τοπική δερματική αλλεργία ή αν είναι κάτι σύνηθες που μπορεί να έχουν τα μωρά? 1 στα 5 παιδάκια μεταξύ 2 και 6 μηνών θα εκδηλώσει τοπική δερματίτιδα. Τη λεγόμενη δερματίτιδα εξπαργάνων γύρω από την πάνα. Αυτά τα παιδιά έχουν αυτό που λέμε τοπική δερματίτιδα και πιθανόν εκεί να έχουμε και εκδηλώσεις αλλεργικής ρινίτιδας και ενός παιδικού άσθματος. Μεγαλώνοντας αυτά τα παιδιά, μόνο το 15% στην ενήλικη του ζωή θα συνεχίσει να παραμένει υπερευαίσθητο και να έχει εκδήλωση ατοπικής δερματίτιδας και εξαίματος. Γι' αυτό είναι πάρα πολύ προσεκτικό τα παιδάκια αυτά να φροντίζονται με το σωστό τρόπο. Δηλαδή, θα πρέπει να χρησιμοποιούνται υπολεργικά προϊόντα χωρίς αρώματα, θα πρέπει να γίνεται πολύ καλή ενυδάτωση και θα πρέπει οι γονείς να είναι πολύ προσεκτικοί στη συμβουλή που δέχονται, είτε είναι από τον ιατρικό χώρο είτε από τον παραϊατρικό χώρο. Όσο πιο απλά, τόσο πιο καλά. Μπορώ να σας πω ότι το μόνο φαρμακευτικό σκεύασμα που είναι 100% βέβαιο ότι δεν θα προκαλέσει ερεθισμό είναι η αγνή άσπρη βαζελίνη. Και αυτή όχι από όλα τα εργοστάσια παρασκευής παγκοσμίως. Συγκεκριμένα από τον Καναδά είναι η καλύτερη ποιότητα. Αγνή άσπρη βαζελίνη είναι το μόνο που 100% μπορούμε να πούμε ότι δεν θα μας κάνει καμία αλλεργική αντίδραση. Βέβαια δεν μπορούμε να βάλουμε στο ένα μικρό παιδί βαζελίνη παντού. Όταν είναι πολύ έντονο το πρόβλημα σίγουρα θα τη χρησιμοποιήσουμε. Υπάρχουν όμως μια πληθώρα προϊόντων, κυρίως χωρίς αρώματα, που μπορούν να χρησιμοποιηθούν για την καλή ενυδάτωση. Μάλιστα. Και μια ακόμα ερώτηση. Αν κανείς θέλει να προστατευθεί από τις δερματικές αλλεργίες, αν μπορεί να το κάνει αυτό ή αν μπορεί να προβλέψει ότι μπορεί να είναι σε μια τέτοια τοπική δερματίτιδα να νοσεί εντός εισαγωγικών και να μπορεί να κάνει κάτι ώστε να κάνει πρόληψη και να μην εμφανιστεί, ή αυτό δεν μπορεί να πετύχει κανείς? Μπορεί και να πετύχει με την έννοια πια ότι επιλέγουμε για παράδειγμα ρούχα πιο αγνά και όχι τόσο πολύ συνθετικά για τα παιδιά μας. Επιλέγουμε μαλακά, βαμβακερά, φυσικές ίνες και όχι τόσο πολύ συνθετικές ίνες. Αποφεύγουμε υφάσματα όπως είναι τα λούρεξ ή αυτά που περιέχουν μεταλλικά στοιχεία μέσα. Αποφεύγουμε να τρυπάμε τα αυτιά των παιδιών μας σε μικρή ηλικία. Αποφεύγουμε τα ψεύτικα κοσμήματα, τα χρώματα, τα πολλά αρώματα στα παιδιά, τις βαφές μαλλιών στα παιδιά. Υπάρχουν πάρα πολλά πράγματα που μπορούν οι γονείς να κάνουν να προστατεύσουν τα παιδιά τους. Αποφεύγουμε τα παιχνίδια που έχουν πολλές χρωστικές. Σιγά σιγά έχουν αρχίσει και κυκλοφορούν παιχνίδια τα οποία είναι
πιο προσεγμένα στην κατασκευή τους και στην ποιότητά τους. Βέβαια, δεν μπορούμε να ζήσουμε και σε έναν αποστηρωμένο κόσμο. Εντάξει, νομίζω ότι αυτό είναι ότι χειρότερο μπορεί να κάνει ένας γονιός στο παιδί του. Και αν σας κάνω την ίδια ερώτηση για τους ενήλικες, τι θα μου πείτε? Αντίστοιχα, δηλαδή, επιλέγουμε 4-5 καλλυντικά, δεν παίρνουμε 500 πράγματα να τα χρησιμοποιούμε. Είμαστε προσεκτικοί όταν δούμε ότι μια βαφή μαλλιών μας ερεθίζει, επισκεφτόμαστε ειδικό δερματολόγο, φροντισιολόγο να πάρουμε μια κλινική συμβουλή και να ακολουθήσουμε τη διαδικασία διερεύνησης. Προσπαθούμε επίσης να αποφεύγουμε τις κρέμες με αρώματα, όχι μόνο γιατί μπορεί να κάνουν αλλεργία εξ επαφής, γιατί μπορεί να κάνουν φωτοτοξικές αντιδράσεις. Όταν έχουμε ευαίσθητο δέρμα, αποφεύγουμε τα βότανα και τα οικολογικής προελεύσεως δερμοκαλλυντικά, όπως είναι το κερί της μέλισσας. Μεγάλος μύθος και πλάνη και αυτό. Έχουν γίνει με πολλές κλινικές μελέτες που δείχνουν ότι τα φυτικά καλλυντικά έχουν περισσότερα αλλεργιογόνα και μπορούν να δημιουργήσουν περισσότερο πρόβλημα στα ευαίσθητα δέρματα από τα χημικά. Και είναι κάτι το οποίο προτιμούν οι άνθρωποι με αλλεργίες, δηλαδή πηγαίνουν σε αυτά τα προϊόντα για καλύτερα. Εσείς τώρα καταρρίπτετε νομίζω έναν μύθο που επικρατεί. Ισχύει, δεν τον έχω καταρρύψει εγώ, τον έχω καταρρύψει κλινικές έρευνες πολύ μεγάλων επιστημόνων, ανάμεσα σε αυτά της καθηγήτριάς μου, της κυρίας Καρόλας Λιντένη στο Καρολίνσκα και άλλων εξαίρετων επιστημόνων. Εγώ το μόνο που έχω κάνει είναι να τα διαβάσω αυτά σωστά και να προσπαθώ να τα εφαρμόζω στην κλινική πράξη. Από εκεί και πέρα, έχει να κάνει, θυμάμαι χαρακτηριστικά, όταν ήμασταν στο Καρολίνσκα, υπήρχε μία κρέμα που τη λέγανε η κρέμα τροφή για το δέρμα, μεγάλης γερμανικής εταιρείας, υπάρχει και στην Ελλάδα, δεν μπορώ να αναφέρω το όνομά της. Όποιος ασθενής ερχόταν, είχε αλλεργία σε αυτή την κρέμα. Ήταν τόσο πολύ όλα τα συστατικά σούπερ αλλεργιογόνα, σε τόσο υψηλές συγκεντρώσεις, που πραγματικά δεν είχαμε ασθενή που είχε έρθει με αυτή την κρέμα χωρίς να έχει εκδηλώσει αλλεργία εξ επαφής. Υπήρχε επίσης μια άλλη σειρά αμερικανικών προϊόντων που ευτυχώς δεν είναι δημοφιλή στη χώρα μας και είναι πολύ δημοφιλή στη Σκανδιναβία, τα οποία πωλούνται από σπίτι σε σπίτι, τα οποία ήταν και αυτά σούπερ αλλεργιογόνα. Όσους ασθενείς είχα, ειδικά κυρίες που τα χρησιμοποιούσαν στο πρόσωπό τους, είχαν απίστευτη ερυθρότητα, ροδόχρου νόσο, ακμή, ερεθισμό και ούτω καθεξής. Και είχαμε μάλιστα χαρακτηριστικό περιστατικό μια ασθενή μου, η οποία είχε τέτοια προϊόντα στο εξοχικό της. Κάθε λοιπόν φορά που πήγαινε στο εξοχικό της, φούτωνε και ερχόταν πίσω και μου έλεγε: μα τι γίνεται, φταίει το κλίμα, φταίει ο καιρός, φταίει αυτό. Φταίει το εξοχικό. Ακριβώς, ναι. Ήθελε να πουλήσει το εξοχικό της και κάπου είχε δίκιο, γιατί ο κόσμος πιστεύει πολύ ότι φταίνε τα ακάραια, κάτι άλλο, οι μούχλες, οτιδήποτε, ναι. Οπότε μαζέψαμε όλες τις κρέμες από το εξοχικό το σπίτι της, κάναμε όλες τις σειρές των τεστ και βρήκαμε τη συγκεκριμένη κρέμα που τη χρησιμοποιούσε μόνο όταν βρισκόταν στο εξοχικό και έτσι περιορίσαμε το πρόβλημά της. Δηλαδή, θέλω να πω ότι είναι και εύκολο και δύσκολο αρκετές φορές. Μάλιστα, εγώ νομίζω ότι δεν έχω κάποια άλλη ερώτηση να κάνω. Δεν ξέρω εσείς αν θέλετε να συμπληρώσετε κάτι που να αφορά τις αλλεργίες, αυτές τις ατοπικές δερματικές αλλεργίες, ή αν θέλετε να τονίσετε κάτι άλλο όσον αφορά αυτά τα punch test, τα οποία τελικά νομίζω ότι είναι σωτήρια για όσους πάσχουν από αλλεργίες. Κατά τη γνώμη μου, θα πρέπει όλοι μας κάποια στιγμή στη ζωή μας να κάνουμε ένα τέτοιο τεστ, σαν τεστ ρουτίνας. Παρ' όλα αυτά, δεν έχουμε οριμάσει τόσο σε ιατρικές δομές στη χώρα μας και λόγω της οικονομικής κρίσης είναι πολύ δύσκολο. Ευελπιστώ στα επόμενα χρόνια της καριέρας μου κάποια στιγμή να το δω αυτό να συμβαίνει και στη χώρα μας. Θα δουλέψω πραγματικά σκληρά γι' αυτό. Από εκεί και πέρα, αυτό που έχω να πω είναι ότι όταν έχουμε ένα δερματικό πρόβλημα και έχουμε επισκεφθεί αρκετές γνώμες και αρκετές ειδικούς, δεν φταίει η θεραπεία. Μπορεί η θεραπεία να είναι σωστή, μπορεί να φταίει κάτι άλλο. Και αυτό το κάτι άλλο μπορεί να είναι και μια αλλεργία εξ επαφής. Και καλό είναι να το ψάχνουμε. Μάλιστα. Κύριε Μάρκο, εγώ θα ήθελα να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ για την σημερινή σας παρουσία εδώ στην εκπομπή Πάντα σε Φόρμα με ένα τόσο ενδιαφέρον θέμα. Πραγματικά νομίζω ότι απασχολεί αρκετό κόσμο αυτή η ατοπική δερματίτιδα αλλεργικής αιτιολογίας και βασανίζει, θα έλεγα, αρκετούς. Τώρα, να ευχαριστήσουμε και όλους εσάς που μας παρακολουθήσατε, φίλες και φίλοι, και να σας υπενθυμίσω, για όσους πιθανόν ανοίξατε αργά τους δέκτες σας, ότι η εκπομπή μας θα προβληθεί ξανά το Σάββατο σε επανάληψη. Εμείς όμως θα είμαστε εδώ την ερχόμενη Τετάρτη με ένα καινούριο θέμα, αρκετά ενδιαφέρον, πάντα από το χώρο της υγείας και της διατροφής. Αυτή τη φορά όμως ένα θέμα που ίσως αφορά πιο πολύ τις γυναίκες, και για την επόμενη φορά να σας προαναγγείλω ότι θα μιλήσουμε
με την καθηγήτρια γυναικολογίας μευτικής και στήρωσης του Πανεπιστημίου Αθηνών, την κυρία Καλανταρίδου, για ένα πολύ νέο θέμα που φαίνεται να φλέγει αρκετά τις γυναίκες και μιλάμε για την υπέροχη καρδούλα μας που φαίνεται να είναι αρκετά ευαίσθητη και που θέλει μάλλον περισσότερη προσοχή από όσο νομίζαμε μέχρι τώρα. Από μένα, την κυρία Εφη Μάρκου και όλους τους τεχνικούς μας, να σας ευχηθούμε να έχετε ένα όμορφο και ήσυχο βράδυ. Καληνύχτα σας.